Σήμερα θα σας δείξουμε πώς μπορούμε να ελέγξουμε ένα αισθητήρα λάμδα, άμα είναι καλός και αν δουλεύει ή αν είναι για πέταμα. Έχουμε ένα αισθητήρα λάμδα με 4 καλώδια εδώ. Έχουμε 2 λευκά που είναι για το θερματικό σώμα του αισθητήρα λάμδα, ένα σώμα, ένα αρνητικό και ένα σήμα, το οποίο είναι το θετικό. Βγάζει volt, τα οποία τα στέλνει στον εγκέφαλο για να μας ρυθμίσει το μείγμα. Τώρα πώς μπορούμε να το ελέγξουμε αυτόν? Καταρχήν πρέπει να έχουμε ένα πολύμετρο, το βάζουμε γύρω στα 200 ohm και στο 200 και θα μετρήσουμε αν υπάρχει ανοιχτό κύκλωμα στο θερματικό μας σώμα. Δηλαδή θα μετρήσουμε τα 2 άσπρα καλώδια αν υπάρχουν κάποια ohm. Γιατί άμα υπάρχει ανοιχτό κύκλωμα και δεν υπάρχουν καθόλου ohm, θα πει ότι είναι καμένο. Παίρνουμε τους ακροδέκτες από το πολύμετρο, τους βάζουμε στα 2 άσπρα καλώδια και βλέπουμε ότι μας μετράει. Δεν υπάρχει ανοιχτό κύκλωμα, δεν είναι καμένος. Άρα το ένα κομμάτι του αισθητήρα λάμδα, που είναι το θερματικό του σώμα, δηλαδή μια αντίσταση που έχουμε μέσα στο λάμδα για να το ζεσταίνει και να γίνεται πολύ πιο γρήγορος, να μας δίνει ακριβές στοιχεία και για τον εγκέφαλό μας, είναι μια χαρά. Τώρα πάμε να μετρήσουμε το άλλο κομμάτι, που είναι το κομμάτι του οξυγόνου. Θα μετρήσει την καύση της μηχανής από την εξάτμιση, τα καυσαέρια μας, πόσο οξυγόνο έχουν, για να μπορέσει να μας ρυθμίσει το μείγμα. Μας έχουν μείνει τα άλλα 2 καλώδια. Θα γυρίσουμε το πολύμετρό μας στα 2 volt και θα μετρήσουμε πόσα volt βγάζει ο λάμδα μας. Βλέπουμε ότι είναι πολύ χαμηλά ακόμα. Αυτή τη στιγμή θα πάρουμε ένα map gas, κάτι σαν κι αυτό, και θα προσπαθήσουμε να ζεστάνουμε τον αισθητήρα λάμδα. Όσο θα το ζεσταίνουμε, τα volt θα πρέπει να ανεβαίνουν. Και έτσι θα καταλάβουμε αν ο αισθητήρας λάμδα είναι καλός. Είδατε πως όταν άρχισε να ζεσταίνεται ο αισθητήρας λάμδα, ανέβαζε τα volt μέχρι σχεδόν 1 volt πήγαινε. Βέβαια εδώ είχαμε πλην, γιατί είχαμε ανάποδη πολικότητα. Άμα πάρουμε τους ακροδέκτες μας και τους βάλουμε ανάποδα, θα μας δείξει βέβαια θετικό φορτίο. Και πάμε μια ακόμα φορά. Να το ζεστά. Είδατε πως σχεδόν ο αισθητήρας λάμδα έφτανε το 1 volt και γενικά όταν πλησίαζα τη φλόγα και κοκκίνιζε αρκετά, βλέπαμε ότι ο αισθητήρας λάμδα ανέβαινε απότομα στα 700 με 800, 900 και μετά όταν απομάκρυνα τη φλόγα έβεφτε ξανά στα 20. Αυτό είναι πολύ καλό. Αυτό θέλουμε κιόλας, ζητάμε. Ο λάμδα να είναι πολύ γρήγορος
και να ανεβοκατεβάζει τα volt σε μικρή ταχύτητα. Αυτά.